και λόγια από την Κάτια Αξίδη για ένα ταξίδι στην Ομίγλη. Κάθε Τρίτη βράδυ, 9 με 11, στο Μαγικό Ραδιόφωνο. Μέσα από το μέσο κοινωνικής δικτύωσης, το Facebook, που με συνδέει με τους περισσότερους από εσάς που με ακούτε αυτή τη στιγμή, γνώρισα πολλά άτομα. Με μια ματιά στο προφίλ του καθενός θα δεις την εικόνα του. Θα δεις τι έχει επιλέξει για τη ζωή του. Θέλει να περάσει μια ζωή μίζερη και θλιμμένη ή μια ζωή χαρούμενη και φιλοσοφημένη. Λοιπόν, σας έλεγα ότι εδώ όμως υπάρχουν και άτομα που όχι μόνο ανεβάζουν τον εαυτό τους με το χαμόγελο και τη θετική σκέψη, αλλά πασχίζουν να στείλουν αυτό το μήνυμα σε κάθε έναν από εμάς. Στέλνουν όμορφες φωτογραφίες με ολόφρεσκα λουλούδια ή υπέροχα ηλιοβασιλέματα, λίμνες, βουνά που ξεχυλίζουν από αγάπη και ζωντάνια τα μηνύματά τους και μας προτρέπουν να χαμογελάμε. Αυτό που σας διάβασα πριν λίγο το έχει γράψει η Γιούλη Τσακάλου. Και άλλες φορές σας έχω διαβάσει διάφορα post που έχει γράψει, γιατί μου αρέσουν και σας τα μεταφέρω. Η Γιούλη είναι ένας πολύ δοτικός άνθρωπος που ενδιαφέρεται για το κοινό καλό και αυτό φαίνεται καθημερινά από τη δουλειά που κάνει στην ομάδα της για το βιβλίο με τίτλο «Βιβλίο παρουσιάζει κριτικές». Ας γνωρίσουμε λοιπόν τον άνθρωπο που κάθε μέρα σχεδόν μας προτρέπει να χαμογελάμε. Η Γιούλη Τσάκαλου γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια, όπου έζησε μέχρι τα 18 της χρόνια. Καλησπέρα Γιούλη. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ απόψε. Και εγώ επίσης χαίρομαι πάρα πολύ και χαίρομαι επίσης που όλοι οι φίλοι μας ακούνε και μας αγαπάνε και μας υποστηρίζουν. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλοι μια παρέα σύσσωμη εδώ για να μας ακούσουν. Και ευχαριστώ εσένα που είσαι μια άψογη οικοδέσποινα και με δέχτηκες με τόση αγάπη και τόσο θερμό καλωσόρισμα. Κάποια στιγμή έπρεπε να γίνει και αυτό. Γιατί πρέπει να ξέρουμε τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας τη στιγμή που μας προσφέρουν και τόσο πολλά. Ευχαριστώ εσύ πάρα πολύ. Προσφέρεις σε όλους μας πάρα πολλά. Δεν νομίζω κανένας να έχει αντιρρήσει σε αυτό. Να είσαι καλά Κάκια μου και το ξέρεις πόσο σ' αγαπώ και πάντα θέλω να προσφέρω ό,τι μπορώ σε όλο τον κόσμο χωρίς να περιμένω κάποια ανταπόδοση, γιατί το κάνω μέσα από την καρδιά μου. Το ξέρω και φαίνεται Γιούλη μου αυτό. Φαίνεται. Να είσαι καλά. Πες μας λοιπόν 2 λόγια για σένα και για την παιδική σου ηλικία, για τον τόπο που έζησες, για τα σχολεία που πήγες, για τη μόρφωσή σου. Λοιπόν, εγώ όπως ξέρεις γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια, ναι. Στην Αίγυπτο. Τελείωσα το Αβερόφιο Λύκειο εκεί και ζούσα με μία, πώς να το πω, οι Αιγυπτιώτες πάντα στην Αίγυπτο είχαμε κάποια ποιότητα, μια διαφορετική ζωή από ό,τι άκουγα σε άλλα μέρη ότι ζούσαν. Είχα μια αλφα κοινωνική, να το πω, είχαμε κάποιο αλφα κοινωνικό επίπεδο. Εντάξει, πες το Γιούλη μου, την αλήθεια θα πεις, δεν λες ψέματα. Δεν θέλω να φανώ και ψέματα. Όχι παιδί μου, δεν είναι θέμα, εντάξει. Έζησες στην Αλεξάνδρεια, εντάξει, η οικογένειά σου πιστεύω ότι ήταν εύπορη τότε. Ήταν, ο πατέρας μου ήταν εύπορος άνθρωπος. Εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία παιδικά χρόνια στην Αίγυπτο. Ερχόμασταν κατά διαστήματα στην Ελλάδα. Ήρθα όταν τελείωσα το Λύκειο, μπήκα στη νομική σχολή. Μάλιστα. Πώς να σου το πω, ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα όταν ήρθα εδώ, ήταν τελείως διαφορετικά τα όνειρα, αλλιώς τα είδα, αλλιώς τα περίμενα, αλλιώς τα αντιμετώπισα. Μου ήταν λίγο δύσκολα να προσαρμοστώ, γιατί εκεί είχαμε μάθει διαφορετικά και τελικά μεν πήγα στην νομική σχολή, πέρασα και με υποτροφία γιατί ήμουν πολύ καλή μαθήτρια, αλλά δεν το άσκησα το επάγγελμα. Αν και στο χώρο που δουλεύω, εντάξει, μου χρησιμεύσε το πτυχίο μου, αλλά εντάξει.
Εντάξει, πάντα όταν τελειώνουμε τη νομική δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνουμε όλοι δικηγόροι. Ακριβώς. Υπάρχουν και άλλοι κλάδοι που μπορεί κάποιος να... Ακριβώς. Οι γονείς μου πρόσφεραν πάρα πολύ καλές σπουδές. Ειδικά η μητέρα μου, γιατί τον πατέρα μου τον έχασα πάρα πολύ νωρίς, με στήριξε και εμένα και τις αδερφές μου πάρα πολύ. Ήταν ένας άνθρωπος που ήξερε πάρα πολλά, μορφωμένος, ήξερε πάρα πολλές γλώσσες. Και όπως δεν ξέρω αν το ξέρεις και εσύ, Κάκια μου, πιστεύω ότι το ξέρεις, εμείς στην Αίγυπτο είμαστε πολύ γλώσσοι όλοι μας. Ναι, ναι, μα αυτό θα σε έλεγα τώρα, θα σε ρώταγα, γιατί κάποια στιγμή είπες ότι διαβάζεις και αραβική λογοτεχνία. Ναι, ξέρω άπτεστα αραβικά, ξέρω γράφω και διαβάζω. Και έπαιρνα πάντοτε αριστεία, Μάλιστα. στα αραβικά. Μάλιστα. Θυμάμαι ο δάσκαλος των αραβικών, ο οποίος ήταν πολύ μεγάλος άνθρωπος και ήταν και διευθυντής στο αραβικό τμήμα, με έβγαζε στον πίνακα και έλεγε στους συμμαθητές μου το πώς πρέπει να μαθαίνουμε την αραβική γλώσσα μέσω των εκθέσεων που έγραφα στα αραβικά, το πώς μιλούσα τα αραβικά, γιατί όλα τα παιδιά των Ελλήνων στην Αίγυπτο δεν ήξεραν τόσο καλά τα αραβικά, γιατί ήμασταν σε μια μικρή ελληνική κοινωνία, ακριβώς ελληνική κοινωνία. Είχαμε δικά μας γήπεδα, δικές μας ενώσεις, δικούς μας ομίλους, κάναμε ιστιοπλοεία, πηγαίναμε σε πάρτι. Ήμασταν μια μικρή ελληνική κοινωνία. Είχαμε στάδιο δικό μας, γυμναστικές ακαδημίες. Ήμασταν μια πολύ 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 ωραία κοινωνία εκεί. Μάλιστα. Εδώ πέρα μόλις ήρθες αντιμετώπισες προκατάληψη απέναντι σου. Άκου, Κάκια μου. Στην Αίγυπτο ήμασταν ξένοι, Ναι. και στην Ελλάδα ήρθαμε και ήμασταν πάλι ξένοι. Και δεν σου κρύβω ότι αυτό με έκανε στην αρχή, ήταν το πρώτο μπαμ, το πρώτο χαστούκι που έφαγα μόλις ήρθα στην Ελλάδα, γιατί τα παιδιά του εξωτερικού αγαπάνε την Ελλάδα και την έχουν πολύ ψηλά. Δεν θέλω να κατηγορήσω τους Έλληνες βέβαια που ζουν στην Ελλάδα, αλλά έχουν τόση αγάπη για την πατρίδα τους έξω, που όταν έρχονται εδώ και τις αντιμετωπίζουν και πάλι σε ξένους, γιατί εγώ πήγαινα, είχαμε ψάξει και είχαμε βρει ένα από τα καλύτερα φροντιστήρια κάτω στην Κάνικος τότε, για να πάω για να κάνω κάποια μαθήματα το καλοκαίρι για να δώσω για τη σχολή. Και εκεί οι συμμαθητές μου τότε με αντιμετώπιζαν κάπως εχθρικά, γιατί θα έδινα με τα παιδιά του εξωτερικού, άσχετα αν μπήκα πρώτη, γιατί δεν τους έπαιρναν τη θέση, επειδή εκείνοι δίναν διαφορετικές εξετάσεις από μένα, και θα τους έπαιρναν τη θέση. Ευτυχώς όταν μπήκα στο πανεπιστήμιο όλα ήρθαν μετά το πρώτο χρόνο βέβαια και έγιναν ομαλά, γιατί και ξέρεις, στην αρχή πήγα, εγώ είχα μάθει να είμαστε λίγα παιδιά μέσα στην τάξη, οι καθηγητές ήταν σαν να ήσουν σε ιδιαίτερο μάθημα, ενώ πήγα στην αίθουσα αστυνομική γινόταν χάβρα, καταλήψεις, εμένα μου φαινόταν αυτά όλα εξωπραγματικά, μέχρι που τα συνήθισα. Εσύ νόμιζες ότι θα πας σε κολέγιο δηλαδή. Αλλά αυτό δεν υπήρχε εδώ πέρα. Να το πω, γιατί το είχαμε συζητήσει κιόλας μαζί. Όταν ήμουν μικρή, μέχρι την 6η δημοτικού, είχα μια κυρία στο σπίτι μας, η οποία ήταν Ιταλίδα. Μάλιστα. Οπότε δηλαδή ξέρεις και Ιταλικά. Όχι, Ιταλικά δεν ξέρω, ήταν Ιταλίδα Ελληνίδα, λεγόταν Θεοδόρα Ρώση. Και ήταν αποκλειστικά για μένα, για να φροντίζει εμένα, την είχε μητέρα μου. Λοιπόν, αυτή η κυρία, αυτή ήταν πραγματικά που με έκανε αυτό που είμαι σήμερα, αισιόδοξο άτομο, ήταν από μια πολύ πλούσια ξεπεσμένη οικογένεια που πραγματικά τότε αυτή τους πήρε ο Νάσερ τότε την περιουσία και ξένη γυναίκα από χρήματα. Είχε ένα σπίτι, Κάκια, το οποίο ήταν 7 υπνοδωμάτια τεράστια, και εγώ έκανα μέσα την πριγκίπισσα και έλεγε της μαμάς μου, η Γιούλη θα γίνει δικηγόρος. Κατάλαβες, Βίκη? Αυτή ήταν που με έκανε έτσι, μου διάβαζε παραμύθια, με έμασε να έχω χιούμορ, με έμασε να έχω ποιότητα. Αν και η μαμά μου είχε ποιότητα και κάποια ανωτερότητα και κάποια ποιότητα διαφορετική και σαν άνθρωπος, αλλά αυτή η γυναίκα ασχολείται με μένα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μάλιστα. Κατάλαβες?
Μάλιστα, μάλιστα. Το γέλιο όμως δεν σημαίνει πάντα χαρά. Όχι. Είναι και τρόπος συγκάλυψης του πόνου. Ακριβώς. Όταν λοιπόν βλέπουμε κάποιον που χαμογελάει συνεχώς ή προσπαθεί να κάνει τους άλλους να γελάσουν, να μην νομίζουμε ότι και αυτός δεν έχει προβλήματα. Απλά πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό είναι στάση ζωής. Άκουγα και. Επειδή εγώ βάζω στον τοίχο μου στο face συνήθως χαρούμενα πράγματα, Ναι. ή εγώ από τη φύση μου αρέσει έτσι το χιούμορ και έτσι, δεν σημαίνει ότι δεν πέρασα και δεν περνώ όπως όλος ο κόσμος άσχημες καταστάσεις ή δύσκολες καταστάσεις. Και πραγματικά έχω περάσει δύσκολες καταστάσεις. Ειδικά τώρα τελευταία, τα 2 τελευταία χρόνια. Που εγώ στο φινάλε ήμουν και μαθημένη διαφορετικά. Αλλά να σου πω, δεν μπορώ να αντιμετωπίζω τη ζωή με μύρλα και δυστυχία. Δεν μπορώ να φορτώνω τα δικά μου τα προβλήματα στους άλλους τη στιγμή που οι άλλοι έχουν τόσα προβλήματα να φορτωθούν και το δικό μου. Έτσι. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν έχω κι εγώ προβλήματα, αλλά δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Και βγάζω ένα χαρούμενο αυτό. Και εσύ του ότι αγαπημένη μου, όταν είσαι, ξέρεις, πάντα κατσούφης, κάνεις κεριτίδες. Και εγώ έχω δέρμα και δεν θέλω να τα χαλάσω. Έτσι θα χαλάσουν την επιδερμίδα μας. Έγραψες κάποια στιγμή, εμείς που γελάμε και λέμε μαλακίες, να γελάσουν οι άλλοι, κρύβουμε πιο πολλά ζόρια από όλους εκείνους που είναι γέννημα θρέμα μίζεροι. Να το θυμάστε αυτό. Δικό σου είναι. Έχω γράψει και άλλα δικά σου. Γράφεις, κάνε κάτι διαφορετικό σήμερα. Πες καλημέρα χαμογελώντας σε γείτονες και αγνώστους. Κάποιοι θα σας στήσουν και κάποιοι θα ανταποδώσουν το χαμόγελο και την καλημέρα. Σε κάθε περίπτωση θα βγεις κερδισμένος. Κάνε το share σε μια προσπάθεια να αποκτήσουμε πιο χαμογελαστή πόλη. Εσύ το έχεις κάνει τρόπο ζωής. Το έχω κάνει τρόπο ζωής γιατί το ζούσα κάποια στην Αίγυπτο. Όταν η μητέρα μου πριν έχει πεθάνει εδώ και 1 χρόνο, έπαθε στα τελευταία της ένα εγκεφαλικό. Αυτές που συμπαραστάθηκαν στη μητέρα μου, γιατί ήταν εκεί για ταξίδι και έμεινε και έπαθε εγκεφαλικό, ήταν 3 κοπέλες Αιγύπτιες, οι οποίες ήταν κάποτε οι γειτόνισσές μου και μεγαλώσαν μαζί, ήταν ανά 8ωρο στο προσκεφάλι της. Και αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι εκεί μάθαμε να είμαστε, να λες καλημέρα, να γελάς. Οι Αιγύπτιοι είναι ένας λαός ο οποίος γελάει και είναι πολύ χαρούμενος, πολύ συντρέχτης. Έτσι έμαθα να ζω κι εγώ. Και μου είναι δύσκολο το να βγαίνω από το σπίτι μου και να βλέπω τον άλλον πρωί-πρωί να είναι κατσούφης και να μην μου λέει ούτε καλημέρα. Τον αναγκάζω να μου πει. Έτσι είναι. Μάλιστα, εδώ γίνεται χαμός από τον κόσμο που θέλει να γράψει. Η Χαρούλα λέει ότι θέλει να σου πει μάλλον πράγματα. Η Χαρούλα λέει ότι νιώθει πολύ το συναίσθημα που είχες, γιατί το ένιωσε και αυτή πιθανόν όταν ήρθε στην Ελλάδα από την Κωνσταντινούπολη. Είναι και ο Πασχάλης μαζί μας, ο Πασχάλης ο Κράτζιος. Και λέει, σας στέλνω την αγάπη μου και όσο για τη χαρά είναι βέβαιο πως δεν βρίσκεται στις μεγάλες στιγμές. Εγώ αυτή τη στιγμή χαίρομαι γιατί σας ακούω και γιατί ακούω τη Γιούλη που την αγαπώ παρότι δεν την γνωρίζω. Πάνε καλά. Και η Ευδοξία γράφει ότι έτσι μας αρέσεις Γιούλη, χωρίς μιζέρια, πάντα με το χαμόγελο και τον καλό λόγο για όλους. Τους ευχαριστώ όλους Κάκη, γιατί πραγματικά και την Ευδοξία και τη Βασιλική και τη Μαρία την Κουλούρη τους γνώρισε τελευταία εκτός από σένα που θα πω για σένα κάποια πράγματα μετά, τους γνώρισε τελευταία και ποιο να πρωτοθυμηθώ, τη Λεβεντάκη, τη Χαρούλα, όλες τους συγγραφείς βασικά, αλλά λέω για αυτές τις 3 κοπέλες, την Μαρία την Κουλούρη, την Ευδοξία και την Βασιλική, γιατί τις έχω γνωρίσει μέσα από το Facebook τώρα τελευταία και μου συμπαραστέκονται και είναι δίπλα μου σε στιγμές που εκτός από τις χαζομάρες και τις παρεξηγήσεις που γίνονται μέσα σε αυτό το Facebook που είναι μικρή κοινωνία, πραγματικά τις αισθάνομαι πολύ δίπλα μου. Μάλιστα. Σαν άτομα και τις εκτιμώ πάρα πολύ. Και από αυτούς τους ανθρώπους που με έχει πλησιάσει και τον νιώθω σαν παιδί, πολύ καλό παιδί, είναι ο Πασχάλης ο Κράτζιος, τον οποίο δεν τον ξέρουμε όλοι, τον γνωρίσαμε μέσα από το Facebook. Είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί
και έχει πάρα πολύ τη θετική άβρα και γελάω μαζί του πάρα πολύ. Και με αυτή που δηλαδή δεν μου μένει ψυχή από το γέλιο ήταν όταν ανεβαίνω στην Πάτρα και συναντώ τη Βασιλική τη Μορφέση και δεν. Τι να σου πω, είμαστε η χαρά του Θεού να μας δεις εκεί. Λοιπόν, η Ζορζέτ μας έχει κάποιες ερωτήσεις. Θα τις απαντήσουμε, έτσι δεν είναι? Η Ζορζέτ είναι η αγαπημένη μου φιλενάδα μαζί με την Φωτεινή στην Θεσσαλονίκη πάλι. Που είχαν έρθει και τη Χρύσα τη Λιλοπούλου και είχαμε περάσει καταπληκτικά. Και με την Κούνα, την Κατερίνα. Και την Παλαμπάνη έχουμε μαζί μας. Και με σένα και με τη Χρύσα. Έτσι. Να πούμε και για τη Χρύσα μας. Να σε πούμε. Λοιπόν, η Ζορζέτ λοιπόν ρωτάει αν θεωρείς τον εαυτό σου επιτυχημένο. Είμαι ευτυχισμένη, Κάκια μου, γιατί έχω το γιο μου, έχω τον άντρα μου, θέλω να έχω την υγεία μου και θέλω να έχω, είμαι από τα άτομα που δεν μπορώ να λειτουργήσω χωρίς αγάπη και φίλους γύρω μου. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτά τα έχω. Πετυχημένο ρώτησε, όχι ευτυχισμένο. Αν θεωρείς τον εαυτό σου επιτυχημένο. Επιτυχημένο, νόμιζα ευτυχισμένο. Ναι, το κατάλαβα. Δεν πειράζει, μας απάντησες και αυτό. Απάντησέ μας και για το επιτυχημένο τώρα. Επιτυχημένο σε ποιο πράγμα να είναι επιτυχημένο? Στη δουλειά μου, στο σπίτι μου? Γενικά, πώς νιώθεις? Πώς? Γενικά, πώς νιώθεις? Νιώθεις ότι έχεις πετύχει κάποιους στόχους? Κοίταξε να δεις. Έχω πετύχει κάποιους στόχους στη ζωή μου, τους έχω πετύχει, γιατί είναι κάποιες λεπτομέρειες προσωπικές που δεν θέλω να τις αναφέρω, γιατί δεν ενδιαφέρουν και κανέναν. Όχι, απλά πώς νιώθεις? Ναι, ναι, νιώθω τον εαυτό μου πετυχημένο. Σε αυτά που ήθελα, ναι, νιώθω τον εαυτό μου. Ναι, ο καθένας έχει τα δικά του στάνταρ. Άκουσε να δεις. Το δικό του πύχη. Στα κυριότερα στη ζωή μου τα έχω πετύχει. Μπορεί κάποια να μου έχουν ξεφύγει. Πού θα μου πάει όμως θα τα πετύχω. Έτσι, μπράβο. Και δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Αλλά κοίταξε, πραγματικά είναι ότι αν βάλω κάτι κατά νου, δεν πάει να γυρίσει ο κόσμος ανάποδα, θα το κάνω. Έτσι είναι. Και θα το πετύχω. Αλλά και πάρα πολλά νιώθω απογοητευμένη που δεν μπόρεσα να τα πετύχω, Κάκια μου. Εντάξει, είπαμε. Δεν μπορεί να τα κάνουμε. Στο μέλλον θα τα κάνουμε, όλα θα τα κάνουμε. Η Ζορζέτ ρωτάει ποια είναι η σχέση σου με τη λογοτεχνία. Η σχέση μου με τη λογοτεχνία κάποτε ήταν το απλό βιβλιαράκι μου που πήγαινα και έπαιρνα από τον Ελευθερουδάκη και κάποια στιγμή μια καλή κοπέλα μέσα στον Ελευθερουδάκη μου γνώρισε την Κάκια και την οικονόμου. Από εκεί άρχισε η σχέση μου πιο πολύ με τη λογοτεχνία και κοίταξε, και με τους συγγραφείς. Αν το εννοείς έτσι, με τη λογοτεχνία πάντα ήταν, εγώ άρχισα στο σχολείο μου, βέβαια με τους κλασικούς συγγραφείς, και γιατί δεν είχαμε και πολλά βιβλία στην Αίγυπτο να μπορείς να διαβάσεις, δεν είχαμε μεγάλη γάμα, η κλασική και πάρα πολύ αραβική λογοτεχνία, η οποία είναι υπέροχη. Πάρα πολύ ωραία. Και μετά ήρθα που σου λέω εδώ, διάβαζα πάντα τα βιβλιαράκια μου από τον Ελευθερουδάκη, μέχρι που γνώρισα την Κέτη την οικονόμου. Από εκεί και πέρα έκανα την ομάδα, μπήκα σε άλλες ομάδες στην αρχή, μετά απογοητεύτηκα, γίνανε διάφορα, έκανα τη δική μου, ησυχάμασαμε, βρέθηκα ξαφνικά να έχω αυτό, πώς το λένε, τις βιβλιοπαρουσιάσεις, χαίρομαι. Και το ένα φέρνει τ' άλλο από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς. Και χαίρομαι γιατί γνώρισα τόσο μα τόσο αξιόλογους ανθρώπους, που πραγματικά χαίρομαι, δεν ξέρεις πόσο, που έκανα αυτή την ομάδα και μπόρεσα και τους γνώρισα. Μάλιστα. Βέβαια υπάρχουν και απογοητεύσεις. Ναι, βέβαια. Εσύ τις ξέρεις καλύτερα εγώ. Δεν γίνεται αλλιώς. Κάθε λόγος έχει και τον αντιλογό του. Κάτω. Έτσι. Η Ζορζέτ μας περνάει στα δύσκολα τώρα. Ναι, και θέλει να μας πεις εάν ζήλεψες κάτι στο παρελθόν και εάν ζηλεύεις κάποιον, ας πούμε. Να σου πω, δεν ζηλεύω εύκολα. Δηλαδή, είναι τόσο γεμάτη η ζωή μου που δεν νομίζω να ζηλεύω, να έχω ζηλέψει εύκολα κάποιο πράγμα. Δεν
μου έχει έρθει κάτι κάτω αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Ωραία. Μήπως θέλεις να μας πεις κάποιους στόχους που έχεις βάλει, κάποιες επιδιώξεις που θέλεις αυτή τη στιγμή να πετύχεις? Έχω βάλει στόχο της ζωής μου, όχι της ζωής μου, έχω βάλει στόχο βασικά. Αυτό τον καιρό μετά από μεγάλη συζήτηση με μια φίλη μας συγγραφέα, και θέλω να την αναφέρω, τη Μέρη την Κωνσταντούρου, αυτό πραγματικά ζήλεψα, Κάκια. Τι? Το λες. Ζήλεψα το ότι αυτή η γυναίκα αγωνίζεται σε μια δύσκολη εποχή και είχαμε πάει και είχαμε κάνει την παρουσίαση της Άρια της Σοκράτους, και επειδή εγώ ψάχνω με αυτόν τον καιρό πώς να βοηθήσω κόσμο, και όπως καταλαβαίνεις δεν είναι σε όλους μας εύκολο να βοηθήσουμε χρηματικά, κατέφερε κουβέντα με την Κωνσταντούρου και μου είπε πώς εκείνοι στην περιοχή τους βοηθάνε τον κόσμο. Μάλιστα. Και εγώ το ζήλεψα, γιατί στην περιοχή μου το προσπάθησα, Κάκια, και βρήκα τόσα τουβάρια που τελικά μάλλον θα βγω εγώ με ένα καλαθάκι να χτυπάω τις πόρτες ποιος έχει ανάγκη για να βοηθήσουμε. Μάλιστα. Αυτά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας το γυρίσουμε λίγο στο χαμόγελο πάλι. Λοιπόν, καλή συνέχεια φίλοι μου και μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Έτσι μας λες. Θα ήθελα να σχολιάσουμε και κάτι άλλο, ρε εσύ Γιούλη. Πες μου. Λοιπόν, έχω ένα post δικό σου εδώ πέρα, το οποίο λέει: δεν θέλω να είμαι όμορφη. Δεν θέλω πράσινα μάτια ή μακριά μαλλιά. Δεν θέλω να είμαι ψηλή. Δεν θέλω ωραίο σώμα. Δεν θέλω παρέες ή φίλους πολλούς ή να κάθομαι με μεγάλα ονόματα. Δεν θέλω να παίρνω στο δρόμο και να περνώ στο δρόμο και να μου μιλάνε όσοι δεν με ξέρουν απλά για να με γνωρίσουν. Θέλω να είμαι αυτή που είμαι, έτσι ακριβώς όπως γεννήθηκα, με αυτό το αληθινό χαμόγελο. Θέλω αληθινούς φίλους αντί για ψεύτικους. Θέλω να μην με αγαπούν ψεύτικα. Θέλω να με μισούν στα αλήθεια. Θέλω να δείχνω αυτό που είμαι και να μην χρειαστεί ποτέ και για κανένα να αλλάξω τον εαυτό μου. Πολύ φιλοσοφημένο όλο αυτό. Και εγώ το μόνο που θέλω να πω σε αυτό, σου εύχομαι να το πετύχεις. Να μην αλλάξεις ποτέ τον εαυτό σου, γιατί εμάς μας αρέσεις έτσι όπως είσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ θέλω όλος ο κόσμος να έχει ένα χαμόγελο, όχι γιατί είναι απαραίτητο ευτυχισμένος, αλλά για να μπορεί να αντιμετωπίζει τις δυσκολίες καλύτερα, Κάκια μου. Έτσι. Και ήθελα να ευχηθώ κάτι τώρα που τελειώνουμε. Σ' ακούμε. Το έχω γράψει κιόλας. Να μας το πεις. Ναι. Επειδή τις μέρες που διανύουμε τρέχουμε περισσότερο, ακόμα κι αν είμαστε καθιστοί, και επειδή τα λεπτά που περνούν είναι πολύτιμα, χωρίς να θέλω να ξεχάσω καμία και κανένα σας, μέσα από την καρδιά μου σας εύχομαι καλά να περνάτε και το υπόλοιπο του 2013 να είναι για εσάς γεμάτο με χαμόγελα και αν υπάρξουν δάκρυα να είναι μόνο χαράς. Σας φιλώ γλυκά και σας ευχαριστώ για τα μοναδικά μοιράσματά μας μέσα από τις σελίδες μας που μας φέρνουν πραγματικά ακόμα πιο κοντά. Να προσέχετε και να χαμογελάτε ακόμα και στα δύσκολα. Γιούλη μου, είσαι καταπληκτική. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους και όλες. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου που είδα σήμερα στην εκπομπή σου τόση μεγάλη αγκαλιά και τόσους φίλους να θέλουν να μας ακούσουν. Και εσένα, Κάκια μου, μέσα από την καρδιά μου σε ευχαριστώ για τη φιλία και την πάντα ανοιχτή καρδιά που μου προσφέρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιούλη μου. Να είστε καλά και σας αγαπάω όλους. Πραγματικά σας αγαπάω όλους. Καλό βράδυ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Γεια σας. Yeah.